Λοιπόν, έχουμε πάει στο draft εδώ. Πω, γρήγορο draft. Δεν πρόλαβα καν να μιλήσω. Θα μείνει ο Jace open. Πρέπει να κάνεις Jace first pick, ισχύει, γιατί αν το πάρει ο Zeus καταστράφηκε. Είναι ο καλύτερος Jace. Είναι ο καλύτερος Jace. Zeus πάρε Malphite. Το ζητάω εδώ και πάρα πολύ καιρό. Πάρε Malphite. Εδώ η prediction game space vs TP. Νομίζω οι TP έχουν φανεί πιο δυνατοί και έχουν φανεί πιο ομάδα του τύπου. Οι φίλοι είναι καιρό μαζί. Έχουν το edge, αλλά και οι game space παίζουν πολύ καλά. Νομίζω ότι σαν δεύτερη ομάδα θα μας αντιπροσωπεύσει αρκετά αν περάσουν στο EMEA. Θέλω να δω αν οι υπόλοιποι μπορούν να φτάσουν σε αυτό το επίπεδο. Rumble Zinzao. Και εδώ το mid το θέμα είναι ότι ό,τι και να πάρεις έχεις θέμα. Γιατί είτε πάρεις τα λίγια θα πάρει κάτι περίεργο ο Zeka, αν πάρεις Azir θα πάρει τα λίγια ο Zeka. Πώς κερδίζει το blue set? Μπορεί επειδή αυτά τα picks να είναι πάντα δυναμάτα τα λίγια. Τα λίγια μαζί με Naafiri, μαζί με Jace. Και εδώ ο Zeka έχει επιλογή matchup, ρε φίλε. Μπορεί να πάρει ό,τι θέλει και δεν νομίζω ότι έχει πρόβλημα. Το mid έχει πολύ μεγάλο pool στα πρώτα παιχνίδια. Γιατί υπάρχουν 6 mid laners που μπορούν να θεωρηθούν top tier. Ori. Which is a matchup where obviously you dash a lot on Ahri, but you have so much mobility you can kind of skirt around the Unraveled Earth. Η Ahri είναι από το γνωστό τραγούδι, το Ahri. Gamespace δεν έκανε το λάθος, το T2 ήταν καταστό. Ναι. Χθες το HLL για όσους δεν ήταν έγινε και αυτό το παιχνίδι. Φίλε, έπαιξαν πολύ καλά το early game, νιώθω ότι αυτό που πήρανε Voids, πήρανε Draco, κάνανε counter jungle, βγήκε σε Juan 25 CS μπροστά, βγήκε ο Varus 25 CS μπροστά. Είναι πολύ καλό για το early game, σαν game plan. Αλλά και οι υπόλοιπες ομάδες, ρε φίλε, δηλαδή όλες οι ομάδες που ήταν 3-3 έχασαν. 3-2, sorry, έχασαν. Η βαθμολογία είναι πολύ περίεργη. Ναι, φίλε, πάλι θα παίξουν MF εναντίον Jhin. Εκτός αν δούμε Kai'Sa. Κοίτα, πρέπει να αλλάξει το patch. Και πιστεύω ότι αν δεν βλέπεις best of 3 ή best of 5, είναι πολύ όχι βαρετό. Γυρνάμε πάλι στον κόσμο που δεν έχουμε fearless, ρε φίλε, γιατί όλοι παίρνουν τα ίδια picks. Αυτή τη στιγμή ξέρουμε ποια picks είναι δυνατά στο Game 1. Έχουμε δει αυτά τα drafts πολλές φορές να εξελίσσονται με αυτόν τον τρόπο. Και γι' αυτό πιστεύω ότι χρειάζεται το fearless από νωρίς σε πολλά leagues. Για να ξεφεύγεις από αυτό το τρυπάκι του τύπου μπορώ να πάρω Rumble vs Jace, να πάρω Zinzao vs. Δεν είναι Pantheon, τώρα είναι Naafiri. Να πάρω τα λίγια Ahri Azir στο mid lane. Hello Vago, καλημέρα. Ελπίζουμε η μέρα σου να είναι πανέμορφη. Και σε όλους σας. Και σε όλους σας, κύριε. No recon for them, so they're just going to go for the Nautilus instead, avoiding that rel for now. Yeah, I think honestly it's a fine decision to make. I think the Nautilus πάνω στον Alistar. Και να, το Zagi είναι ωραίο εδώ. Λέτε να δούμε Kai'Sa. Το Kai'Sa δεν είναι... Εντάξει, είναι λίγο risky, αλλά είναι Viper. Ωραία, μου αρέσει ότι πήρε Kai'Sa. Τουλάχιστον να τα έχουμε MF vs Jhin, και αυτό είναι επειδή ο Teddy πήρε Zaya. Οκ, έτσι, ξερή Zaya, game 1. Λεβένταρος, θέλω να δω πώς θα το παίξει. Λοιπόν, boys, πρώτο game δεν θα έχει predictions, θα είναι λίγο πιο ομό. Έγινε. Και θα ξεκινήσουμε με τα predictions στο επόμενο. Για όλους τους λεβέντες. Τι γίνεται με Γκούμα, έφαγε πάγκο. Ναι, και ο κόσμος έχει φλιπάρει, παιδιά. Οι T1 fans είναι οι πιο τοξικοί fans, θα το ξαναπώ. Για να καταλάβετε τι έγινε χθες, ok.
βαθμολογούσανε τους παίκτες που παίξανε από την D1 στο παιχνίδι. Υπάρχει μια εφαρμογή. Βάλανε 9,7 στον Γκομαγιούση που δεν έπαιξε και βάλανε 3,7 στον Smash. Παιδιά, κυριολεκτικά οι T1 fans κάνουνε bullying τον Smash και περιμένουν ο Smash να κερδίσει. Κάνουνε bullying ένα 18χρονο που δεν φταίει καν που παίζει. Οκ, δεν είναι ότι πήγε και έβαλε τον πατέρα του επειδή είχε μέσο για να παίξει. Και δεν ξέρω, ρε φίλε, νιώθω ότι είναι πολύ χαζή. Οκ, πρέπει να τσιλάρουνε γιατί και το γαμάνε την καριέρα του Smash αυτή τη στιγμή. Αν έχανε και τον έβγαζαν κομπλέ, ρε φίλε. Αλλά τώρα υπάρχει πολύ αρνητική ενέργεια γύρω του. Γουλουτζούκι, είμαι χθες τρομερό content. Ρο, πήγα να πεθάνω, τι εννοείς. Σε αυτό το game πήγα να πεθάνω. Θα έπρεπε να το ανεβάσω στο δικό μου YouTube αυτό το series. Εκεί να δεις comments. Δεν θα είχε, αλλά δεν πειράζει. IG καλύτερη σειρά από skins, εννοείς από world skins. Τα ακούω. Έχουμε τίποτα περίεργο στο game. Τα ίδια και τα αυτά. Ο Zeus παίζει με κόμμετ, ωραίο versus Jace, για να κάνει poke. Παιδιά, τα καλύτερα skins από παγκόσμιο που έχουν βγει είναι τα TPA. TPA. Super. Έχει σοβαρά match σήμερα. Έχει DRX vs Hanwha Life. Οπότε βλέπουμε Hanwha Life και μετά έχει Bro vs KT. Το οποίο φοβάμαι ότι θα είναι μεγάλη φιέστα. Αλλά οι Bro μου αρέσουν, τους συμπαθώ. Όλοι τους συμπαθούν. Πονκ. Αυτό είναι το Alistar μέτρα, παιδιά. Παίρνεις W level 1. Τους κοπανάς με το κεφάλι. As a professional here at the LCK, I think he should be required to always vote for them as well. I agree. It's the prediction payment pro tax, you know. Αλλά θέλω εδώ οι DRX να εμφανιστούν λίγο, ρε παιδί μου, να καταφέρουν να πάρουν 1-2 games πάνω από τα παιδιά. Δεν είμαι hater. Δεν είμαι hater. Είμαι απλά believer. Πολύ κοντά με τον πλεάτα. Εντάξει, ο Delite εδώ πέρα, ρε φίλε, κάνει το engage, εννοείται με τον Alistar θες level 2 να πιέσει. Εδώ είδαμε στο LEC να μπαίνει ο Alistar level 1 με το κεφάλι. Εδώ είναι η Νικολή, για ποιους λέμε, για τους T1 και έκανε πρώτο στο Game Athlon. Πού είσαι, Αγγελίξ? Καλημέρα, boy. Πώς είσαι? Πάμε τα resets. Πάμε τα resets σιγά σιγά. Αλλά είσαι. Yeah, no massive change really come out from the bot lane. Plat is healed up, still has that ignite advantage for a little bit of time. So we'll see if anything comes from that. Παιδιά, δεν έχω ξυπνήσει ακόμα καλά, οκ. Καλά, εσύ γράφω, ρε. Έτσι πως το έγραψες, εγώ φταίω. Θα παίξουμε φάπε, σοβαρέψου. Jesus. Wait, εδώ Sponky μπορεί να πάει bot. Πλάτα, μπαμ. Παίρνει Aftershock, τον κάνει Ignite, τον πιάνει. Ο σκύλος γιατί ήρθε, ρε φίλε, μέσω Λαμίας? Γιατί έκανε το flank από το Ουσμπεκιστάν? Πήγε να κάνει predict. Αλλά πάλι σκοτώνουνε. Πίνα, θα κάνουμε W flash, ναι ή όχι? Όποιασε ο πλεάτα καν δεν έκανε sidestep. Αρκετά καλό, αρκετά καλό. Νομίζω ότι το free W που έδωσαν στον πλεάτα ήταν σίγουρα πρόβλημα. Αλλά ρε φίλε, ο σκύλος ήρθε από πολύ μακριά. Πολύ μεγάλος κύκλος. Εγώ λέω κατεβάσαμε super team να στον πάρουν τις Αιωνέ Diamonds και τώρα λιακά να τελικές στην SLL. Ρε φίλε, καλά έκαναν και πήγανε Game Athlon και οι υπόλοιποι πρέπει να πηγαίνουν Game Athlon. Να φέρουμε hype σε όλο το scene. Τώρα βέβαια τα πράγματα είναι δύσκολα στο HLL, δεν ξέρω τι γίνεται. Παιδιά, για όσοι δεν έχουν δει στο HLL,
Η WL Gaming έχει φέρει πάλι πολύ δυνατούς παίκτες. Δηλαδή έχει φέρει πολύ δυνατούς παίκτες. Και δεν μπορούν να κερδίσουν. Είναι τρελό. Δηλαδή σκέφτομαι να πάω να φέρω το Lambocop και να σκάσουμε ρε φίλε mid jungle να φέρουμε τη διαφορά. Γουσμάν και Γιώκη, πώς είμαστε boys, τι κάνουμε? Πείτε μου ρε φίλε κάτι ευχάριστο, θέλω να ακούω ευχάριστα νέα στη ζωή μου, πείτε μου. Carnage is the problem. At least Teddy is up a kill, whereas Peanut was the one who got the kill on the side of Hle Vs Drx. We're going to have our lane swaps here right away, as is the way of the LCK. And both these bot lanes are just going to go up to the top side as the grubs are spawning in. We do have some big changes that were announced that are eventually going to hit the rift. I'm not sure exactly when. Εμένα περιμένω να ανοίξει η φωνή μου, όπως ακούτε η φωνή μου ακόμα είναι ρε φίλε πρωινή φωνή. Ανοίγει σε λίγο. Δυστυχώς. Τι λέει χωριό, πότε θα πας? Αύριο κάνουμε stream, δείχνουμε τις σειρές που έχουμε να δείξουμε και φύγαμε χωριό. Οκ, χάρηκα πάρα πολύ για την γνωριμία μετά από αύριο, τα λέμε. Boom! Και ο Πλεάτα εδώ πέρα χάρηκε πάρα πολύ για την γνωριμία, δεν έχει hook, τα λέμε και με αυτόν. Adios, amigos. Και ο Viper εδώ πέρα με το kill. Το κάνουν να φαίνεται πολύ εύκολο. Δείτε τις αλλαγές στο Drift, ναι. Αρκετά interesting. Είμαι fan των αλλαγών εγώ προσωπικά σαν jungler, γιατί αλλάζει συνέχεια το jungle. Δεν είχαμε μόνο ένα season, πάλι σπάει. Όχι, έχουμε 3 seasons, αλλά δεν γινόμαστε ποτέ unranked αυτό. 3 seasons, 3 διαφορετικές θεματικές. Ευχαριστούμε Riot Games, μπαίνει μέσα ο Zek από το flank και δεν έχει πέτρες Ιταλίγια φίλε, Ιταλίγια troll. Εντάξει, έχει κι άλλο. Η Ιταλίγια εδώ αυτό που έκανε ήταν πολύ περίεργο, πέταξε τις πέτρες μπροστά. Ο Teddy εδώ γκραϊντάρει για να πάρει κανένα kill, το γυρνάνε. Ο Yukal δεν το περίμενε να κάνουν τόσο damage. Και ο καημένος ο Teddy φίλε έχει δώσει σώμα και αίμα κυρίου. Και ο Yukal τι δίνει? Τις πέτρες. Ωραίος. Πολύ ωραίος ο Teddy εδώ πέρα. Αν είχε ρε φίλε ένα έξτρα. Νομίζω δεν είχε το pickaxe. Αν είχε το pickaxe εδώ πέρα. Η Ζάκια είχε το hammer. Θα ήτανε mad. Λάθος το replay. Δάριος παίζει άλλο jungle, παίζεται αλλά όχι τόσο πολύ. Εδώ ποιο χωριό? Στο χωριό μου. Δεν λέμε ονόματα. Δείτε, εδώ πέρα. Γιατί ο Zeka είναι full δεύτερος, αλλά δεύτερος είναι και ο Teddy. Και μετά εδώ ο Yukal πετάει τις πέτρες του και ο Zeka λέει κακές πέτρες και μπαίνει μέσα ευθεία γιατί δεν τον μπλοκάρει πια κάτι. Ενώ αν έπεφταν εδώ οι πέτρες, και εδώ, θα του μπλόκαραν την είσοδο. Τώρα ο Zeka μπήκε for free μέσα. Και εδώ ρε φίλε παραλίγο ο Teddy να γίνει κουβαλητής. Δεν έπιασε όμως τον Viper. Και βγαίνει το mana για τον Zeka οριακά να πετάξει charm. Τώρα ο Viper έχει 3-0-2, από την άλλη ο Teddy 3-1-0. Δεν είναι τόσο τρελή διαφορά στα AD carries, είναι μικρές οι διαφορές στο παιχνίδι. Τσόγγε! Everything at the moment really going in favor of Hle Vs Drx. Yep, you see some gold leaves across the map. There's ending up with a farm advantage in this matchup, but also a bit of a CS lead for Viper over Teddy. Smited that away to Peanut, and yeah, Sponge is going to get untargetable, but he gets knocked up here as well. The knockback from Drake. Το hook πετυχαίνει, αλλά ο Yukal δεν το πίστεψε, γιατί έφαγε και το stun με τα Yari. Ωραία, κάποια ultimates, κάποια flash, χάνω alive. Παιδιά, μας αρέσει όταν στο competitive οι ομάδες είναι πιο κοντά παικτικά. Πώς μας φαίνεται αυτό? Ότι έχεις κάποιες ομάδες οι οποίες παίζουν ξύλο μεταξύ τους, αλλά δεν υπάρχει φαβορί. Το πήρε. Το πήρε. Επειδή πέτυχε το πρώτο Q, το δεύτερο Q έκανε άπειρο damage. Ο Xin Zhao δεν έχει καλό burst. Οπότε ανταλλάζει τη ζωή του για να πάρουν τον Δράκο. Extra scaling. Hello SK3. Γνώση είναι πιο ενδιαφέρον από το να είναι Stomp. Ναι ρε φίλε, γιατί χθες η T1 ζορίστηκε, η Genji ζορίστηκε, η Hanwha Life έχει ζοριστεί ήδη.
maybe that would have been something that worked out better. Είναι κάποια πράγματα τα οποία I ακούμε. think he's happy. I guess he didn't quite have vision of Peanut with where this ward is. Just after like he knew where the dragon was. Yoink. But yeah, you know, it is what it is. Hello, Vasilara. For Sponge in this situation. Yeah. Could have gone worse if he missed his smite. Yeah, if he didn't get the smite, absolutely would not have been worth. Yeah. I think goes without saying. I also Δεν είχε feel το like, flash από especially πριν. against really strong teams here in the LCK, if you get behind in gold early, it feels so Παιδιά, bad. σήμερα ακούστε τι γίνεται. Μετά από αυτό το series έχει ξαναλέω και η T εναντίον Bro. Που δεν είναι το πιο ενδιαφέρον matchup, αλλά είναι ρε φίλε ένα matchup. Και θέλετε να παίξουμε κατευθείαν solo queue. Θέλετε να δούμε το KT vs Bro. Η γνώμη σας μετράει. Να ξέρετε, η γνώμη σας μετράει και θα βοηθήσει στο πώς θα διαμορφωθεί το stream σήμερα. Βλέπεις και ωραίο game, έτσι, έχει γίνει παραπάνω plays. Βλέπεις ρε φίλε τους παιχταράδες να tryhardάρουν για να κερδίσουν. Bro. Okay, bro. Πόσο insane το tag της ομάδας σου να είναι okay, bro. I think the greater the gold gap, the worse it gets. But we've had a lot of games where it's like, especially when it's a stronger team facing a weaker team, which will amplify it, magnify this effect. But it'll just be like, well, 12 minutes in, they've got like a 2,000, 3,000 gold lead. The game feels kind of. Αλλά θα παίξουμε solo queue, αναγκαστικά θα παίξουμε solo queue. Δεν τη γλιτώνουμε. Καλή μεγάλη εβδομάδα που σε ρε Βαντίμ. Για αύριο Μεγάλη Παρασκευή, πότε κιόλας θα ρωτήσατε. Μα λέει κανεί χθες ήταν Δευτέρα. True. Ναι, αλλά εμάς τι μας ενδιαφέρει? Το μεγάλο Κυριακή. Με την νηστεία πώς πάμε? Ποιος θα τον νηστεύει? Ω, μέχρι να φτάσει το TP, bro, έφυγε. Είναι δυνατόν να πετυχαίνει τον Teddy? Αλλά ο Teddy το έπαιξε, φίλε. Wait, τους μπέιταρε. Ήταν όλο ένα πλάνο, γιατί ο Zeus δεν έχει equalizer για λίγο. Πέταξε Charmy Άρη, αντί για να πετύχει Nautilus, πέτυχε τον Teddy τη Ζάγια. Το θέμα είναι πως αυτό έσωσε τον Nautilus και μπορεί να ξανάρθει. Ο Yukal φλασά, Θεέ μου! Παιδιά, το hot dog ψήνεται πάνω στο ultimate του Rumble. Μπαίνει μέσα μου στο Reach. Θα πάρει ένα kill. Θα πεθάνει αγκαριέα. Ωραίο κόμπο. Εγώ από κρέας μόνο. Οκ, καλό. Υπέροχο, χθες έβγα πίτσα. Οικολογική πίτσα, καλό. Έχω ανοίξει το stream σου ενώ είμαι στον Δίατρο. Τον Δίατρε, ρίξ' του μια ρε φίλε. Όχι ευθανασία, πώς λέγεται. Αναισθησία. Οκ, έτσι να μείνει στον τόπο. Μια ευθανασία. Δεν ήταν αστείο. Δείτε εδώ το play, φίλε. Ο Delight, τρομερό flank. Boom! Και ο Teddy θα ζήσει. Πρέπει και εγώ να πάω δοντίατρο. Έπρεπε να έχω κάνει καθαρισμό δοντιών πριν ένα χρόνο. Οπότε έχω αργήσει λίγο, αλλά θα πάω. Όλη την την πάφη και πάρει και κρατάει 10 μήνες. Δεν κρατάει 10 μήνες. Κρατάει όσο πρέπει να κρατήσει. Όχι. Yeah, something to say is that we're seeing the Malignance build from Zeka, not the Rod of Ages. You know, we've seen the Rod of Ages, Bruiser Ari become very popular, but like Faker went the Malignance build. Θα πούμε και το Zinzao Broken. Θα πούμε και Nerf Zinzao. Αυτοί είμαστε, κυρίες και κύριοι. Θα φτιάξω εδώ χωρίς ένεση. Ουφ. Περαστικά, boy, περαστικά. Τουλάχιστον έχεις ωραία δόντια τώρα. Παιδιά, ακόμα το game δεν έχει ξεφύγει. Θα μου ρωτήσεις πόσο Zeus, Nero, πόσο Zeus είναι 30 CS μπροστά από έναν Jace. My brother, I don't know. My brother, I don't know.
And some of that comes down to Γιατί feel ρε as well, φίλε where είναι ο players are Zeus στο like, τέλος και δεν τον generally ενδιαφέρει. have my ult at this time, but I'm not building malignants anymore. Hle are going to get another Drake, it looks like. I say another. They're going to start another Drake. This time they should. Λοιπόν, άκου τι γίνεται. Ό,τι gold έχει ο Jace έξτρα το δίνει στη Ζάγια, σαν να παίζουμε Dota. Της αγοράζει items. It's bad, don't get me wrong, but if you were facing 6 grubs and 2 dragons, you'd be in a really rough state. Λεσβιά θα ανισχύει, αυτό που έγραψες είναι weird. Αλλά πολύ χρήσιμη. Χρήσιμη πληροφορία, θα το πούμε. So, didn't we have like 5 Chemtech souls yesterday? I feel like it was 5 in a row or even 6 in a Wait. row. You know, Βγαίνουνε όλα τα Chemtech souls. I remember them talking about the statistical probability Ταιριάζει μερικές φορές, ταιριάζει. for the amount of Chemtech souls we had yesterday, and now we have another one? you know, sometimes it does be that way. But like, this is getting to the point where it's like maybe this isn't supposed to happen like this. I mean, we had that bug before that apparently was a thing for a while. Was it just like where we didn't get a single? I think it was for like all of 2025. We didn't have a single. Το οποίο ο Viper, ρε φίλε, όταν είναι τόσο fed πως χάνει. Το παλικάρι είναι too good όταν βγαίνει μπροστά. Έχει τρομερό movement με Kai'Sa. Ξέρει full τα ωριά του. Γενικά μου αρέσουν πάρα πολύ τα AD carries που παίζουν Kai'Sa. Somewhat close game. Focused on the wrong areas, you know. I should be focused on the dragons. Just staring at Pleta. I mean, I understand. You're just watching his every move, trying to learn. Hoping things start going a bit better for him in this game, because it's not been too much of a fun one to be playing Nautilus. Ο Jace πρέπει να grindάρει, γιατί σπάνια βλέπεις Jace να είναι 600 gold πίσω. Θέλει να πάρει ένα tower, να σου πω να πάρει 2 tower. Εδώ ο Yukal παίζει με ένα καταπληκτικό build, defensive bot της Rod of Ages, λες και είναι tank. Δεν νιώθει τίποτα. Σπόγγι! Σπόγγι. Wait, μπήκε πολύ aggressive ο Viper. Okay, Ward. Ρε φίλε, βλέπετε, κάνουν κάτι τέτοια plays, όπου αυτό ήταν turbo int. Αλλά δουλεύουνε, γιατί πήραν τώρα kill πάνω στο δίπολο AD carry. Βέβαια το παράκαναν και μετά ο Zeus τρώει ένα πανέμορφο χαλί κάτω τα πόδια τους. Αλλά το παράκαναν. Και οι άλλοι. Hello Πανούλη, καλησπέρα, μέρα. Καλημέρα. And that's considering Viper kind of ran it a little bit with the ult. Like, a bit, yeah. Just, you know, okay, what is your goal in this fight? Your goal is to get the Herald, right? Look at Sponge's HP. Crazy ο Even Viper. if he lives, which I'm not sure he would with the Ignite. Αυτό μετράει στο ότι κατέμοιασε στον Viper. Όχι, δεν μετράει. Δεν μετράει. Οκ. Τι άκουσε τις φωνές. Λέει ο Νίρο είπε να τζαμπάρω. Boom. Hey, by the way, chat, για όσους θέλουν να δουν τα χθεσινά παιχνίδια της T1 ή το καινούριο patch, ένα θαυμαστικό YouTube, στο chat κάποιος, ακολουθήστε το link, έχουν ανέβει και τα δύο. Okay. Όλα για εσάς, έτοιμα. Περιμένω να το πατήσει κάποιος, That kill could be mine. It could be for me. And then he gives over gold, but Ευχαριστώ. that doesn't matter to him, you know? Yeah. The thing is, he gets gold, right? I mean, think about it that way. Who did he give it to, though? He gave it to Teddy, I think. Yeah, I think it was. So, is it worth it? Whoa, it's not about weird, right? The way an AD carry views it is it's like, okay, Viper got more gold, and Viper's Viper, so he's gonna make things happen with that gold. Και ο Viper είναι ο Viper. Αυτά είναι σοφά λόγια. Από έναν σοφό άνθρωπο. You know, one of the changes they did announce is a change to the bounty system as well. Take a look at the bounty here on Teddy's head. He's got 112 gold. Yeah. On a team that's, you know, they're not massively behind. Α, ναι! Στο καινούριο season αλλάζουν πως παίρνεις shutdowns. Και τώρα σου λέει ρε φίλε ότι αν η ομάδα σου είναι πίσω, αν όντως είναι πίσω η ομάδα σου, δεν θα παίρνεις εύκολα shutdown ρε παιδί μου με σκορ τα οποία δεν ταξίζουνε. Γιατί νιώθει punishing αυτό το να πεθαίνεις ενώ παλεύεις να κερδίσεις και να χάνεις πιο πολύ το game. Ρε αυτός δεν είναι ο Jace από το Arcane. Αστόχησε. Shock blast.
onto Zeka. And so Rich takes more Πλεάτα. damage. Kind of here. He's got a disengage cone to help him out. Δεν είναι. Γενικά, όταν βλέπω supports να κάνουν defensive flash, πολλές φορές νιώθω ότι απλά χάνουν όλο τους το playmaking. Not even 60. It's not. Is it? It's not long. You can see it ticking away already. Look how fast it's going. It's like 40 seconds or something. I'm gonna say 56. Λέμε για το ultimate της Ari. That's my guess. Λοιπόν, chat, πόσο cooldown έχει η ultimate Ari με Malignance? Νομίζω ότι late game παλιά έφτανε κάπου στα 36. Τώρα το nerfaren βέβαια. Αλλά πολύ σπαστικό. Πολύ σπαστικό build, ρε παιδί μου. But I have a feeling DRX will fight this, even though they don't have to. That has been their MO. Come on, fight. Like, we must fight over every objective. They are a fight, little fight. behind in terms, mid lane's behind in Okay, don't fight. 80 carry. I mean, yes, they have 2 items each, but the Navori, not the Navori, the Yuntal plus IE is a lot of damage. IE is expensive, you know. Το IE είναι από τα πιο ακριβά items του Infinity που έχει Kai'Sa στο παιχνίδι. Από την άλλη, Zaya έχει ένα διαφορετικό build που θα σπαϊκάρει περισσότερο στο τρίτο αντικείμενο. Παρ' όλα αυτά μπορεί να τραβήξει τα φτερά. Γενικά, ρε φίλε, από ό,τι έχω καταλάβει, αυτή τη στιγμή ο Viper δεν έχει evolution. Okay, αλλά έχει Q evolution. Αυτό το build είναι πολύ πιο scaling σε σχέση με τα άλλα όπου παίρνεις πιο γρήγορα τα evolution, τα φαρμάρεις από early levels. Εδώ, λες ξέρεις κάτι, θα πάρω τα turbo items και βλέπουμε. Hello ρε Vikror, είμαστε καλά, βλέπουμε λίγο Hanwha Life, αλλά έχει ζέστη, παιδιά, έχει ζέστη σήμερα! Ξύπνησε ο Θεός και έφερε τον ήλιο. Χθες ήμουνα με 2 κουβέρτες, σήμερα ξύπνησα υδρωμένος. Καλοκαιράκι. Γδίσου, πόσο ακόμα ρε φίλε, δεν βγήκαμε footer. Είναι για να ψήσουμε ρε φίλε με καλό καιρό, να ξέρετε. Και μετά θα βρέξει πάλι. Εδώ Teddy μπορεί να περάσει πολύ τίμιο damage, αλλά δεν παίρνουν καν το ulti του Delight. Πολύ λίγο damage. Περίμενα μεγαλύτερο TPS από τη Zaya. Αλλά έχει βγάλει το BF Sword, που σημαίνει ότι κινείται και αυτή προς το Infinity Edge, όπου τώρα όταν και τα δύο AD έχουν τα ίδια items. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Γιατί αυτή τη στιγμή το game είναι λίγο στις πλάτες του Teddy. Ο Yukal είναι setup, το build του δεν κάνει damage. Ο Jace βγήκε μπροστά στο gold. Βρήκε τις γωνίες που λέγαμε, φάρμαρε, έκλεισε λίγο τη διαφορά. Πήρε και το shutdown πριν στην Kai'Sa, οπότε πληρώθηκε αρκετά για αυτό. Αλλά θέλω να δω αν τους επηρεάσει η διαφορά, ξαναλέμε, στο AD. Για αυτά τα 600 gold. Αλλά βλέπουμε ότι και η DRX στο 23ο λεπτό είναι πολύ ανταγωνιστική. Δηλαδή τον Hanwha Life που θεωρείται μία από τις καλύτερες, αν όχι η καλύτερη ομάδα στον κόσμο. Έτσι. Σκυλιά, πω, αυτός ο Atakan καταστρέφει τα σκυλιά σου. Γενικά, οι ναφύροι πολλές που έχω δει δεν έχουν σωστό dog management. Τώρα θα μου πεις, Νίρο, τι είναι το dog management? Εσύ τι κάνεις, ρε? Παιδιά, ο Atakan είναι τρελός. Φύγε, ρε! Αυτό το ταβεράκι είναι πολύ σημαντικό. Δεν θέλουν να χάσουν extra gold μέχρι το επόμενο fight. Εδώ η DRX, το πλάνο τους είναι να παίξουν το fight μόλις κλείσει Infinity η Zaya λογικά. Αλλά δεν μπορούν να χάσουν πάρα πολύ gold μέχρι να γίνει αυτό γιατί μετά... Oh shit. Από την άλλη Rich! Όπα! Rich! Οκ. Κάνανε πινιάτα τον Peanut. Ωραίος sidestep από Richie Bitchy. Δεν έχει flash ο Zeus, δεν έχει flash και ο Peanut. Αλλά έρχεται ο Zekas. Όχι, τι κάνει! Oh my god. Έκανε ανάποδα το W. Teddy τρολάρεις φίλε μου. Teddy τρολάρεις και εσύ. Πω, παίζουν απέσια. Λοιπόν, να ξεκινήσω από την αρχή. Καλό το start.
Δηλαδή, πάμε να το δούμε, γιατί αυτό που είδαμε ήταν έγκλημα. Ήταν μεγάλο έγκλημα για LCK οι παίκτες. Εδώ, ωραίος ο Peanut, τον πετάει πίσω από τον τοίχο, πάρα πολύ όμορφο. Φλασάρει ο Ritz, φλασάρουν και οι δύο πάνω του, παρόλα αυτά έρχεται το Yukal, τον κάνουν stun, ok. Το πρόβλημα ξεκινάει εδώ και θέλω να δείτε τα λύγια. Όπου πετάει τις πέτρες, αλλά κάνει ανάποδα το W της και φλασάρει πάνω στον τοίχο και πεθαίνει. Και μετά, η Kai'Sa αντί για να φλασάρει εδώ, δέχεται το damage, σηκώνεται στον αέρα και φλασάρει εδώ. Αλλά το εδώ είναι ήδη dead, ενώ αν φλάσαρε στην αρχή, δεν είχαν στήσει να το λοκάρουν και έκανε one shot τον Xin Zhao. Οπότε, απλά χάνουν το game, παίζοντας full λάθος και τα δύο carries τους το παιχνίδι. Ενώ αυτό το fight, μια καλή ή μια λοκαρισμένη θα το πω εγώ, Ζάγια, έπαιρνε triple kill εκεί κάτω. Και μπορούσε να βοηθήσει full την ομάδα της. Left, καλημέρα boy. Πώς είσαι? Αλλά το game τελείωσε. Είπαμε ότι θέλουν να φαϊτάρουν αφού κλείσει το Infinity με μια ok διαφορά στο gold που παίζεται. Αυτή η διαφορά ξέφυγε. Είναι 2.200 gold μπροστά ο Zeka. Ο Atakan θα πέσει εκτός αν ο Spongy έχει κάτι να πει γι' αυτό. Το πήρε. Τελικά ο Spongy κάτι. What is happening? Zeka! Πού είναι η ζάγια μου? Πού είναι η ζάγια μου? Παιδιά, απλά μπήκα να πεθάνουμε. Ρε φίλε, το θέμα είναι ότι ένας σοφός είχε πει παλιά, το γεγονός ότι μπορείς να πεθάνεις δεν σημαίνει ότι πρέπει. Και εδώ βλέπουμε ότι οι DRX δεν ζουν με αυτά τα λόγια του σοφού. Και απλά πηγαίνουν όλοι και ψοφάνε. Εδώ, πίσω, πίσω. Μπορούσε να κάνει ulti ο Yukal και να τους κόψει. Ο Yukal λέει αυτοκτονώ. Ο Spongy έχει better smite από τον Honor. Όχι, δεν γίνεται. Ο Honor είναι top smite. Δεν ξέρω ποιος τα παίρνει. Ο Jungla μου είναι στο bot lane. Το σταμάτησαν το. Το σταμάτησαν. Τουλάχιστον δεν το πήραν οι Hle για αυτούς, οπότε απλά... Ρε φίλε, το θέμα είναι ότι αν θες να κερδίσεις, δεν μπορείς να πάρεις τον buff και να το δώσεις κατευθείαν. Έρχεται από το flank, deep flank. Ο Teddy πέθανε. Ωραίο double knock-up. Βλέπετε, αυτή είναι η διαφορά, ρε φίλε, της καλύτερης ομάδας με μιας ok ομάδας. Οι Hanwha Live δημιουργούν plays από εκεί που δεν τα βλέπεις. Οι DRX τρώνε ξύλο. Γιατί εδώ βλέπουμε ότι ο Delight απλά επιλέγει να πάει στον δικό του δρόμο. Να βρει το double flank, να σκοτώσει. Ο Teddy είναι το Fed member σου, δεν παίζει σωστά το fight για άλλη μια φορά. Ο Teddy μηχανικά έχει παίξει 3 fights λάθος, παρότι είναι 5-2-2, κοστίζει πάρα πολύ σε σχέση με τον Viper που έχει κάνει ένα mistake. Και αυτό το mistake του κόστησε λίγο, ήταν το death. Πάλι. Τώρα ήταν αυτό που δεν ήταν έτοιμη για fight, κλέψει το χάσει το jungle και κράτα 4 revives, αυτό. Αλλά βλέπετε ότι ακόμα και οι κορεάτικες ομάδες, LCK ομάδες, υποκύπτουν σε τέτοια λάθη. Εδώ π.χ. ο Teddy. Viper is already so incredibly strong, like he is playing very recklessly at times, but it doesn't matter. He even had the arm guard. Και θέλαμε τη διαφορά στο gold main even με τα AD carries. Και βλέπετε ότι τώρα η διαφορά ήταν τεράστια ακόμα και σε αυτό το fight. Είχε το arm guard το Viper και ο Teddy δεν είχε κάτι έξτρα. Δεν είχε αυτά τα 1600 gold τα οποία να μπορούσε να τα επενδύσει κάπου. Και αυτό το arm guard έκανε τη διαφορά. Yeah, it just feels like some fights are not set up for him, or he's not in position in time, or he's not there in time. And now, I mean, as you said, Viper's so strong, but also Σκυλιά! Level 15 ο Spongy, έχει τα max σκυλιά που μπορεί να έχει χωρίς W. Βέβαια. Αυτό το fight
Μπορεί να είναι και το τελευταίο. Πέφτει ultimate από το Rumble. Φλασάρει μέσα ο Rumble. Κάνει το ζώνια στο Rumble. Και απλά τους λιώνει. Ο Teddy είναι με 10 HP. Μπορεί να παίρνει ένα kill ο Jace. Μπαίνει μέσα ο Viper. Δεν σκοτώνει τον Teddy. Αλλά ο Teddy δεν έχει παίξει καν το fight. Δεν έχει μπορέσει να βαρέσει καθόλου. Μπαίνει μέσα ο Zeka. Έχει 3 da. Oh my god. Zeka! Πού πας? Πού πας? Παιχταράς. Παιχταράς. Πήρε όλα τα dash. Μπράβο. Και είναι όντως το τελευταίο fight, παιδιά. Ωραίοι! Ωραίοι Hanwha Life. Πιστεύω ότι αν οι DRX είχαν παίξει καλύτερα αυτό το bot lane fight, μπορεί και να κέρδιζαν το game. Στο τέλος όμως η Hanwha Life έπαιξε full σωστά. Και αυτό τους δίνει το 1-0. Καλή αρχή. Θέλω πάρα πολύ να κερδίσει DRX. Θα πέσω από την καρέκλα μου για κάποιο λόγο. Για να δούμε series. Εν τω μεταξύ, νιώθω ότι παίξαμε 30 λεπτά game. Και εμένα μου βγήκε ψυχή σε αυτό το game. Χρειάζεται 30 πνευμόνια σε αυτό το game. Αλλά δεν πειράζει. Content για αυτό, να ξέρεις. Content για αυτό στο τέλος. Μόνο αυτό, μόνο κερδίζουμε. Ποιος θα ήταν πιο δυνατό πλέον blue ή red? Το blue έχει πολύ καλύτερο win ratio στο πρώτο game. Που σημαίνει ότι αν παίζεις ένα game ή το πρώτο game, θες να είσαι blue για να πάρεις το καλύτερο power pick. Παρ' όλα αυτά, μετά το πρώτο game, σύμφωνα με στατιστικά, η διαφορά δεν είναι μεγάλη. Αλλά το πρώτο game είναι σημαντικό. Και τώρα στο draft έχουμε καλή στα Γιόνες σε Τζοάν από τη μία, Gwen Vi Κόρκι από την άλλη. Κόρκι, οκ. Για να κάνουν first pick Skarner και να δώσουν Azir μαζί με βάρους, χωρίς να υπάρχει τα λίγια. Οπότε τώρα μπορείς να παίξεις Victor αναγκαστικά, Ezreal για τον Teddy. Και Victor αναγκαστικά, παιδιά, βλέπετε, είναι αυτό που σας λέω, το tier list. Το πώς πάνε τα picks. Do it! Peanut, πάρε Λεσίν. Σε παρακαλώ. Όλη η Ελλάδα εδώ μαζί σου. Όλη η Ελλάδα μαζί με τον Peanut. Για να πάρει Maokai. Peanut, η Ελλάδα κάνει ένα βήμα πίσω. Δεν είναι πια μαζί σου. Χίλια συγγνώμη, brother. Χίλια συγγνώμη. You disappointed me. Παιδιά, να σας ρωτήσω κάτι. Όταν ανοίγετε, λέω τώρα φίλε, όταν ανοίγετε παράθυρα στο Chrome, πόσα παράθυρα μαζί έχετε ανοιχτά? Γιατί εγώ μετράω κατά μέσο όρο 10 παράθυρα συνέχεια. Δεν τα κλείνω. Δεν ξέρω αν είμαι ο μόνος βέβαια. Γιατί μου λένε πάλι, μα πόσα παράθυρα έχεις ανοιχτά φίλε? Είναι πάρα πολλά. Αλλά πρέπει να έχω 10 παράθυρα. Πούς ρε Bamblanc? Δεν είπες πέγκα ρε. Bamblanc, πώς πάει competitive ζωή? Renekton Παναμπέσα. Τους λένε Παναμπέσα boys. Και μετά ο Zeus μπορεί να πάρει Jax boys. Και εσύ δεν μπορείς να πάρεις Gragas. Κάτσε. Αν πάρει όντως Jax στο 4, δεν μπορείς να πάρεις Gragas εδώ. Για να δούμε. Τουλάχιστον έχει πολλά παράθυρα το σπίτι. 2 έχει. 3, 4. Okay. Nidalee. Εκτός. Chat. Είναι Maokai support ή Nidalee top? Υπάρχει περίπτωση να είναι Nidalee top για τον Zeus. Αν ναι, ισχύει, αν κερδίσει εδώ πέρα με Nidalee ο Peanut, θα πάρει το 500 του win με Nidalee. Οπότε μπορεί γι' αυτό να το κάνει. Αλλά θέλω να δω Nidalee top lane. Sion. Leaving the window for Zeus to counterpick, but hopefully looking to have a really strong front to back. They have a lot of tanks on the front line.
Και Λιώνα. Τιμητικά ρε φίλε, ναι, μπορεί να το δώσουν στον Peanut. Και μετά ο Zeus να παίξει Yorick. Είναι ωραίο, είναι ωραίο το Brom. Μπλοκάρει το Maokai, μπλοκάρει τα Spear Nidalee, μπορεί να την ταγκάρει, να την ταγκάρει μόλις μπει. Ωραία, άρα ή θα δούμε support, ή θα... Ναι, είναι Nidalee top. Είναι Nidalee top, το είπαμε. Κυρίες και κύριοι, ο Zeus θα παίξει Nidalee top, θα κάνει το game μας λίγο πιο ενδιαφέρον. Αν είναι Maokai top θα πάω mental. Zeus με Nidalee, oh boy. Ανεβαίνει YouTube, guys. Hey, hello YouTube. Ελπίζω να περνάτε καλά και να βλέπετε το βίντεο. Κάντε ένα subscribe γιατί μόνο 8% το viewership είναι subscribe στο κανάλι. Και για όσους είναι στο Twitch, παιδιά, όποιος θέλει, που θέλετε όλοι, τσεκάρετε. Thank you. Prediction. Θέλετε prediction, ναι ή όχι? Θα βάλω εγώ και βλέπουμε. Λοιπόν, ποιος κερδάει? Game 2. Drx. Hle. Για να σας δω. Επίσης, boys, θα τρέξω ads. Όποιος δεν θέλει να βλέπει ads μπορεί να κάνει ένα sub στο κανάλι. Μας βοηθάει πάρα πολύ. Ενισχύει τα costumes τα οποία κάνουμε και βοηθάει τον streamer και το community. Παρ' όλα αυτά, αν δεν θέλετε, δείτε το game απλά, δείτε Nidalee top. Είναι content! Καλά SK3, με αυτό θα ζήσεις. Με αυτή την ευχή θα ζήσεις. Να δεις να Captain Pumplank vs Gulu. Fighting! Zeus προδότη, εξαιτίας σου η T1 περνάει τα χειρότερα της χρόνια. Keep it up. On grasp. Για να δούμε τι build θα πάει ρε φίλε. Γιατί η λογική λέει ότι θα πάει Trinity Force σε Sundered Sky. Αν θέλαμε να σκεφτούμε. By the way, ο Peanut ρε φίλε θα κερδίσει 500 games με Maokai. Δεν είναι πίκρα. There's a lot of pinging going on over there. Yeah, well, from the red team. Looks like Zeus isn't going to get up to any shenanigans other than playing Nidalee top. Μπορεί και να χάσει. Φαντάζεσαι. Yeah, just standard. Και μετά δεν θα μπορεί να παίξει Nidalee γιατί την πήρε το player του. Και είναι banned. Fearless banned. Like so obvious that Peanut would be playing Nidalee in his 500th game. It's like, oh, this makes a lot of sense, you know? It's Βλέπετε πάντως αυτό το playstyle με τον Victor. Το είχα σχολιάσει και πιο παλιά ρε φίλε, που ρωτούσα για τα upgrades. Όπου μπορείς να πας upgrade Q στον Victor και να κάνεις άπειρη δουλίτσα. Τελευταία φορά το έπαιξε ο Someday. Someday φίλε, άκου όνομα. Θα πήγαιναν Rengar Jungle. Ναι ρε φίλε, και λεγά το βλέπα. Σ' αρέσει το LeBlanc έτσι όπως το έκαναν. Το έχω δει μία φορά, δεν σου κάνω καν πλάκα. Έχω παίξει games στο solo queue, βλέπουμε full competitive, έχω δει μία LeBlanc στο HLL. Και φαίνεται ωραία, εντάξει, visual rework ήταν, δεν μπορώ να πω κάτι. Το ίδιο champion είναι πρακτικά. Τι έκανε interview στο The Rock, μίλησε γαλλικά. Είπε, άλλο, comment ça va. Παιδιά, τι του κάνει? Jesus, ο Zeus γι' αυτό είναι ρε φίλε insane. Παίζει όλες αυτές τις ideas. Και ο Rich λέει που με φέρατε, πάρτε με από εδώ.
Free sustain έχεις. Τα auto attack σου πονάνε. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Εδώ ο Zeus, παιδιά, έβγαλε Kale στο first stand. Γιατί έτσι, γιατί μπορεί. And then you just get absolutely bullied and wrecked in the top lane for your choice. But you didn't really have much of a choice in the first place. Yeah. So it's just a feels bad moment for him as Zeka in a bit of trouble. He's gonna go. Oh, nice, Zeka! Pap! Sponge, γιατί φλάσαρες? Καλά το πήγες, ρε φίλε, γιατί φλασάραμε. Σας το πήγε του One κέρδισε, αν θες να δεις τα παιχνίδια είναι στο YouTube, τα έχω ανεβάσει ήδη τα VODs. Και τώρα ο Σπόγγι δεν έχει flash. Oh my god, τον έχουν κάνει. Δεν ξέρω γιατί το έκανε αυτό. Στο τέλος όμως, Ντέτζε. Και τώρα ο Maokai είναι 2-0. AP Maokai incoming. Φαίνεται πολύ ωραίο αυτό το matchup. Θα παίξω κι εγώ Nidalee top. Ετοιμαστείτε. But obviously that just means he's kind of definitely dead. But yeah, we see immediately Delight is starting to move. He moved the second that fight broke out. Yeah, and then pings came through and he kept Support diff το λέω εγώ αυτό. Ο Bro μαράζει στο bot, πίνει πίνα κολάρα και δεν κουνιέται. Και ο άλλος, ενώ δεν έχει priority, φεύγει από το lane και κάνει το roam του. Έτσι παίζεται το support, ρε φίλε. He's got 2 biscuits and a health potion. Not to mention that he went Doran's Blade as well as Grasp, so he gets so many stacks from this Grasp. He has run out of mana though. Yeah. I mean, it's also interesting swap. that Rich went Grasp. Δείτε πόσο μπροστά είναι Nidalee. Δείτε πόσο μπροστά είναι Nidalee. Το θέμα είναι ότι κάνουν decent swap, θα χάσουν CS, θα χάσουν 5 CS, 6 CS συνολικά, αλλά το swap μπορεί να δουλέψει. Έρχονται πάνω στον Zeka, τον κολλάνε στον τοίχο. 1,8. Ω, θα ξεφύγει! Δεν θα έπρεπε να μπορεί να ξεφύγει εδώ, αλλά δεν έχουν και πώς να τον μπλοκάρουν. Μήπως. Δεν έχουν, όχι. Εφόσον υπήρχε ο τοίχος, δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Λοιπόν, ο Zeus διαλέγει να πάει με Sin πρώτο item. Heal στον εαυτό του, παγίδα auto attack, καλό damage. Το Q's όταν είσαι melee είναι επίσης πολύ καλό το damage. Αλλά προκάρει άπειρα grasp. Θα ήθελα πάρα πολύ να δω πόσα grasp stacks έχει. Όχι, ο Radiant είναι εδώ. Radiant τώρα κατάλαβα το εσύ. Νομίζω στο Pumplank. Play the game, essentially you just have to try to survive and farm under turret and just ult in team fights and be a team fight presence. Because you're never going to win against Nidalee, it's not going to happen. Και το παίρνει. Classic Peanut. Team! Team! Φερό, ακούστε με λίγο. Πώς γίνεται πάλι να πουσάρουνε στο top, αλλά ο Blitz να έρχεται πρώτος. Μπορεί κάποιος να μου πει πώς. Θα πάω mental. Θα πάω mental. Είναι support WAP. Και ας μην φαίνεται. Έχεις και τον Zeus το γατούλι στο top lane, bot lane τώρα, να είναι μπροστά 20 CS στο 1v1 με στακαρισμένο grasp. Ο Sion κάνει ulti bot. Ναι, γιατί τον έβλεπα πάει πολύ πιο γρήγορα. Hello, Αλέτσα. Boots of Swiftness. Ποιος? Α, επειδή έχει boots ο φίλος μας ο Blitz. Oh, Teddy Boy! Και ο Teddy Bear μπορεί να πάρει το kill. Το πληρώνει ο Delight, που είχε flash. Είχε flash. Αλλά δεν το κάνει. Σημαντικό kill αυτό, ρε φίλε, αν θες να μείνεις στο παιχνίδι, γιατί το top σου δέχεται demolish. Αλλά πραγματικά πιστεύω ότι ο Brom πρέπει να αρχίσει να κάνει καλύτερα. Θα κάνουν dive. Δείτε movement το Viper, bro. Τα τζουκάρω αυτά, λέει.
I think even if the Ήτανε Q πολύ lands, sketchy it'd be a little dive. volatile, but a great dodge there from Viper. And here, gets that final Hansamida. ult. The W into ult is why it does so much damage. It's perfect from Teddy, layering the damage. Οκ, είναι η στιγμή του. Oh. Dead είναι. Αν ξεφύγει ο Viper, 10 ευρώ στον Viper. Brother, what? Brother, what? Παραλίγο, έτσι. That changes, please. Σκούν, τι θέλεις από μένα, ρε. Σκούν, σε ποιον στέλνεις. And they end up committing a bit more to find him. They do get the kill, and they do get a good amount of gold onto Teddy. Now 1,100 gold ahead, and considering, you know, even though there were some nice moments in game one, it was always pretty consistently a gold lead for Hle. Λοιπόν, Teddy boy. I mean, it still is, but at least DRX have that Boris. big lead in the ready carries they can look towards. Yeah, I mean... Also, I will say, the gold lead on the Nidalee is a little fake, you know. Αλλά ο Ζέκας εδώ, ρε φίλε, πάρει πληρώνεται και δεν μπορεί να πληρωθεί πολύ ο Ζέκα. Μπαταρίες και ζαμπόν, τι θα πει αυτό. Λίστα για σούπερ μάρκετ. Το πήρε. Ριτς, solo kill. Μόνο εγώ το βλέπω. Έχω τυφλωθεί, δεν βλέπω τίποτα, όλα είναι ασπρόμαυρα. Maybe not killed him, definitely chunked him out. I think they ulted him and cleared the minions, and then just like channeled a full Q, and hard to say. We're looking for another dive here. Viper, no ghost, no flash, and no support. Gets over the ult as Teddy, and the hook is Και gonna το miss χούκα as στο well. χ, Teddy boy! Super duper dead. Teddy picks up a third Ήταν ο kill as Blitz well. εκεί, έρχεται ο Ζέκα. Δεν μπορούνε. Γιατί θα κάνει TP ο Yukal. Μόλις είμαστε στο 10, αν θέλει να κάνει TP ο Yukal, μπορεί να κάνει TP ο Yukal πάνω στο minion τώρα. Τώρα! TP comes in. Τον κόβει ο Maokai. Bait! Γιατί του πήραν το flash. Super bait. Τον θυσιάζω. Worth. Πλεάτα. Μάγκες, η DRX είναι καλή ομάδα. Ωραία το έπαιξαν αυτό. Παίρνουνε Flash Zeus, Flash Peanut, Top Lane Kill. Δεν μπορεί να φαρμάρει γιατί είναι 1500 gold πίσω. Ο Viper αυτή τη στιγμή χάνει full CS παντού. Ο Zek ανεβαίνει πάνω, δεν παίρνει τίποτα. Πολύ καλό trade. Μπορεί να χάσουν Void. Αλλά τους ενδιαφέρει να χάσουν Void τώρα. Το Ezreal τους είναι πάρα πολύ fed. Ο Μαρουλέτσας δεν κέρδισε χθες το giveaway στο HLL. Ο Μαρουλότσης. Το Blitz είναι relevant support. Προ έχει κουβαλήσει τον Maokai μέχρι τώρα τα μαλλιά. Ο Teddy είναι παιχταράς. Κοίτα, αν έβλεπες το προηγούμενο game, μπορεί να μην το έλεγες αυτό γιατί έκανε μερικά πολύ περίεργα πράγματα, αλλά είναι καλός. Εγώ το κέρδισα, Παναγία. Μέρες πήγε τώρα, ρε φίλε, μην τρελαθούμε. Την έκοψε νωρίς. Γιατί τη σταμάτησε. Σκούν, είσαι τρελός, φίλε. Τι κάνεις. Α, στο chat κάτω, μην γράφεις καν. You know, it's not as good as other champions. You're always going to have a gold lead if you're playing Nidalee top into a Scion, right? Yeah. And Scion doesn't need that much gold. Γράφος πάει εδώ. Εδώ θέλουμε η DRX να πάρει ένα game για να δούμε Derbaki series, αλλά θέλουμε να κερδίσει και η Nidalee, ρε φίλε. Γιατί είναι Nidalee top και μας αρέσουν τα περίεργα picks να βγαίνουν. Όλες και δεν άκουσα, λέω εσύ δεν κέρδισες χθες το giveaway. Relevant to the fact that Teddy is a lot stronger than Viper right now. Yeah. It's definitely going to be a factor if we get into some team fights here. It's not going to be Chemtech Soul, by the way. So we do have a Chemtech Drake here second. So mark that on your calendars. The first Λοιπόν, ο Ez πρέπει να αποπάρει. Γιατί ο Varus όντως έχει χάσει bulk of farm, έχει πεθάνει 2 φορές. Δεν παίζει με cleanse. Που σημαίνει ότι ούτε τα slows μπορεί να βγάλει. Βέβαια έχει ghost για να το τσουκάρει. Για το plane, yep, the size special. Yep, good moves, been in that flash, and it's so hard when a Skarner, Braum are walking at you as a Blitzcrank. It's like you don't want to be grabbing either of those. Neither are fun to play into. Interesting, do you see Rich go for the Radiance?
Does obviously give a lot of good wave clear, which is nice, but Είναι ο λόγος πάντως που θέλουμε πολλές φορές να βλέπουμε αυτόν τον Ezreal που είναι τόσο ψηλά στο meta, γιατί μπορεί να κάνει και τέτοια plays. Τώρα εδώ ο Zeus, βλέπετε, αυτό λέγεται airport. Okay, airport, airlines, free for all, μπαίνουν μέσα για το fight. Κάτι περίεργο κάνει εκεί πέρα ο Skarner. Έχει ακόμα ulti. Πιάνει 2, οπότε απλά στο Larry. Αν σκοτώσουν τον Zeka είναι καλό. Ο Zeka πέθανε, ένας για ένας. Αλλά από τη μία πέθανε ο Skarner, από την άλλη πέθανε ο Azir. Που σημαίνει ότι η ομάδα που σκότωσε τον Azir έχει πλέον έκτημα. Περίεργο fight. Περίεργο fight. Εκεί ο Spongy πήγε να κάνει flash ulti και νομίζω έκανε flash, αλλά δεν έκανε ulti. Και κατάφερε ο Zeka να παίξει το fight μέχρι ένα σημείο. Γιατί αλλιώς το χάνανε οι Hanwha Life για πολύ. Ξέρουμε πότε το πάρω. Πρέπει να στείλεις την καρτέλα με το άφημί σου και τα στοιχεία και η παραγωγή θα επικοινωνήσει. Γενικά, αν θέλεις να πάρεις το headset πιο γρήγορα, θέλω να μου στείλεις τον αριθμό της κάρτας σου και τα 3 ψηφία που έχει από πίσω και θα σου στείλω μπαμπαμ. Οκ. But ultimately, given that they have this super strong Ezreal, and the gold leader, the Nidalee, isn't present in the fight, I think the fact that DRX traded 1-for-1. Ένα ακραίο dodge απλά, ο Zeka. Πρέπει να λήξει, μην ξεχνά. Α, θέλει και αυτό. Στείλει και αυτό. Έχουν 4 voids, ρε φίλε. Αυτά τα 4 voids στην Nidalee μπορούν να βγάλουν άπειρο value. Trinity Thunder Sky, ok, το build είναι classic. Bro, είναι πάρα πολύ tanky. Δείτε πόσο HP έχει ο Zeus. Στέλνω την κάρτα τώρα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν βγάζουν Heartsteel Scion, γιατί τώρα εδώ το Heartsteel εναντίον Nidalee δεν θα το στακάρεις ποτέ. Οκ, σε κάποια matchup σίγουρα παίζεται. Αλλά σε αυτό το matchup το item που πήγαινε σίγουρα καλύτερο. Βέβαια, πήγε για τη Magic Resist και το μηδίνει και καλύτερο wave clear. Αλλά η Nidalee παίζει physical. Κοίτα, εδώ θέλουν να ρίξουν το tower και να παίξουν fight. Το πρόβλημα, παιδιά, ποιο είναι με αυτό που γίνεται? Πολύ σωστά, ότι πιάσαν τον Zeus. Αλλά ωραίος Ζέκας! Άρε, Teddy, το έπαιξε στη μια reality. Τι άλλο να κάνεις? Εδώ ο Ζέκα επέλεξε να μπει μέσα για να σώσει τον laner του. Πού πάει ο Scion? Από την άλλη. Αλλά πάλι το χάσανε. Ακόμα ο Βίκτα δεν κάνει αρκετό damage. Εδώ γίνεται πως τώρα το CVV εδώ στο chat. Για στείλε. Έτσι for fun, φίλε, κολώνεις να στείλεις. Είναι συν 700. Παιδιά, είναι πολύ tanky η Nidalee. Το είδατε πριν, πιάστηκε από Skarner πάνω στον τοίχο. Full damage από τον Ezreal. Δεν ένιωσε τίποτα. Έχει 3.000 HP. Μπορώ να μάθω πόσο HP έχει από τον Grasp. Μπορεί κάποιος να μου πει πόσο HP έχει από τον Grasp. Παραγωγή. Needs to clear wave and try to back, but there's another wave coming in, and he's already got a back, so now he's coming back to the turret. I don't even know if he survives there. We got DRX setting up on the Rift Herald. It's the light. Looking for the hook. He's gonna find Pleta. That Braum in a lot of trouble, holding up the door. Πλέτα! Θα ζήσεις. Θα ζήσεις, σου λέω. Αλλά ο Ezreal αυτή τη στιγμή δεν βγάζει το value του, περιμένει τον Victor να παίξουν μαζί. Πώς παίρνει τον Blitz Nida. Όχι, δεν έχει να κάνει με το HP το δικό σου. Απλά γίνεται πάρα πολύ tanky γιατί έχει Grasp. Και το Trinity και το Thunder Sky έχουν μέσα HP. Και είναι πολύ δύσκολο να πεθάνεις. Ο Πλέτα είναι ο Κορεάτης τάργα μας. Σε έβρισε. Σε παρακαλώ. And Rich, I think you need some armor, my friend. He does. He's got a cloth arm. Oh. Yeah, it's right there in the inventory. Nice. Yeah. He's doing his best.
They're sending Yukal to try and handle the Nidalee, I guess, but Zeus he wants that. Παιδιά, ο Zeus πήγε Hull Breaker. That's his new target. Τρίτο item. Δεύτερο item. Yeah. Ούψ. What's the next item here for Zeus? Any ideas? I don't know, to be honest. Βάλες το I'm φιλέ. curious. We haven't gotten a lot of top Nidalee here in Βάλες the του. LCK. Yeah, First one in basically 10 years. over 10 years. Yes, just barely. I'm glad you were paying attention. Yeah. Και τώρα, αν μείνει μόνος του με το tower, το tower θα χαιρετήσει. And I feel like we're just seeing Rich's misfortune continue. The turret's half dead. There wasn't even Του a πήρε το wave μισό there. HP. Yeah. It's not fair. That's what happens when you Oh blind pick Sion my into Zeus as well. I mean, god. Oh my god, τον σκοτώνει αργά με φάπες. Nidalee, there's just a little flare. As now, we got the ults coming out here from the Maokai. No follow-up from Delight though. 50-50. Το κερδίζει ο Σκάρνερ. Ο Πλέτα πιάνεται, φεύγει μακριά, κλαίνει τον εαυτό του. Πιάρουνε το 10. Αυτός είναι low. Φλασάρι, κάνει ult, ξαναμπαίνει μέσα, κάνει damage, πεθαίνει όμως στο τέλος και μετά ο Teddy πεθαίνει και αυτός. Ο Viper μπήκε πάρα πολύ deep. Το laser όμως τελειώνει. Θα τον σκοτώσει ποιος, ο Σκάρνερ και μετά ο Blitz. Κυνηγάει σαν τελείως. Παίρνει ασπίδα. Ζει ακόμα. Yukal για να πάρει ένα ακόμα kill. Και τώρα είναι Spongy versus Peanut. Σε ένα περίεργο match από ποια οι δύο δεν θα πεθάνουν ο ένας από τον άλλον. Αλλά το βασικό είναι ότι ο Yukal δεν πέθανε. Πήρε την ασπίδα τελευταία στιγμή. Εκεί τρόμαξα. Λέω Viper θα τους πάρει όλους. Θα τους τελειώσει το fight. Αλλά παιδιά, είναι ένα 4v4 που πρέπει να κερδίζει DRX. Εδώ το ότι δεν πέθανε κατευθείαν ο Zeka είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Γιατί δείτε, το fight ξεκινάει καλά. Τραβάνε τον Πλέτα. Αυτός φεύγει μακριά. Αλλά τρώει το focus. Και μετά ο Spong φλασάρει μέσα. Αλλά δεν σκοτώνουνε. Και ο Zeka με ένα πολύ όμορφο react. Γιατί καταλαβαίνει ότι ο Zeka εκεί είναι dead. Και απλά πηγαίνει και τους θερίζει. Ο τον Nidalee στο top ήταν blind. Ήτανε blind, δεν θυμάμαι, πήρανε Maokai. Νομίζω πως δεν ήταν blind. I'm used to seeing like 36. We finish a game and they've got 17, it's one stack, you know. 136, he's pumping. Feeling pretty good. Το Bounce Special. Παραλίγο. Έρχεται ο Γατούλης. Ο Sion μου φλασάρει αμυντικά και τρώει one shot. Είναι αυτή η ζωή την οποία θα φέρουμε τα παιδιά μας. Ήταν τρίτο pick, λοιπόν, κάνανε Varus Azir. Varus Azir Maokai δεν πήρανε πρώτο rotation. Προ Zeus θα κάνει και flash, θα φύγει από το stun. Δεν θα πετάνε, το παλεύουν οι DRX. Ρώτα 4 ήταν, ευχαριστούμε πάρα πολύ παραγωγή. Άρα κάτσε, άρα ήτανε blind. Γιατί οι άλλοι πήρανε Skarner Victor Edge, άρα ήτανε blind, αλλά οι άλλοι δεν ήξεραν που πάει. I don't know what the plan was here, because this is not a Rift Herald, this is a Scion charge, and it doesn't do damage to structures. Does. And I guess they really wanted to enthusiastically take the tower, but I think if Rich hadn't done that, and maybe still had his ult, he wouldn't have died. So, little bit questionable. Οι Nidalee νομίζω αν μείνει στο side, δεν μπορούν να κάνουν άμυνα. Δεν μπορούν να κάνουν άμυνα, έχει όλα τα resources. Εδώ όμως, αν ζήσει πάλι 10 ευρώ. Διάβοτε το λέω, αυτό δεν ζουνε ποτέ. Ποτέ όμως. Οκ, του πήρε τον τοίχο. Μεγάλο kill για την ομάδα των DRX, γιατί είναι 3.700 gold μπροστά ο Zeus. Παιδιά, 3.700 gold σε ευρώ πόσα είναι? Μπορεί κάποιος να το κάνει. Λίγες γρήγορες πράξεις. Σίγουρα πάνω από 10 ευρώ, 13 ευρώ. Είναι πολλά. Ατακακακακαν fight. Ο Sion δεν πεθαίνει. Wait, όσο η Nidalee δεν είναι εκεί, το damage τους είναι πεσμένο. Το damage τους είναι πολύ πεσμένο, γιατί ο Rich πριν έφαγε one shot, τώρα ο Zeka έχει φάει zone. Ο Zeka δεν έχει ulti για να φύγει, οπότε ο Zeka είναι dead. Και έχουν πάρει και τα τριαντάφυλλα, τώρα όμως έρχεται ο Γατούλης. Oh shit. Τα μεγάλα ρε μαλάκα φταίτη! Τι κάνεις?
Ο Τέντι δεν βαράει τα μεγάλα τριαντάφυλλα, φίλε, θα πάω mental. Λοιπόν, Zeus εναντίον 2. Οκ, το Nidalee είναι useless. Εγώ έφαγα trigger. Αν έπαιρναν και τα 3 μεγάλα τριαντάφυλλα, θα ήμουν full χαρούμενος. Πλάκα είναι ότι τα στόχισαν και όλα. Άρα μετράει το μέγεθος. Ναι ρε, όσο μεγαλύτερο τόσο παραπάνω δίνει. Θέλω κιόλας Αβατάριους. Και εδώ ο Σάιον δεν πεθαίνει, δεν έχουν damage να τον βαρέσουν. Ο βάρος είναι τελετάμπι. Και εδώ. Εδώ τα μέγα. Αχ, Τέντι. Καλά πήγε νομίζω για τους DRX. Παράπονο δεν έχει. Ωραία, το μέγεθος γι' αυτό πουλάει εξάλλου και τον Τζακαρού. Το Τζακαρού έχει μικρά μπεργκεράκια, ρε. Το μεγάλο εντάξει, το μεγάλο που κάνει 14 ευρώ, 13 ευρώ είναι μπαμπάτσικο. Λοιπόν, ο Zeus λέει μάγκες, ήρθα πολύ μαζί σας. Πάμε να χάσουμε το game επειδή είμαι μαζί σας. Εγώ λέω να μείνω στο side. Πέτυχε τόσο όλη μέρα. Ισχύει να πάρω ένα σήμερα, φίλε. Να πάρω να που είναι νηστεία. Οκ, δεν πήγαινε Thunder Sky. Γιατί το Thunder Sky είναι πολύ καλό στην Nidalee. Δεν ξέρω γιατί το αποφεύγει. Με το heal. Φαντάζομαι επειδή πήγε δεύτερο Hullbreaker. Και τώρα θέλει Sterax. Το Sterax θα τον βοηθήσει να μείνει μέσα στο fight, να χιλάρει λίγο παραπάνω. Επειδή με τη δουλειά στο Burger έχει 15 και το κόστος του είναι 4 ευρώ. Ναι ρε, το Burger είναι από τα πιο κερδοφόρα πράγματα που μπορείς να κάνεις. Γιατί το Burger τι είναι? Ένα ψωμί, ένα μπιφτέκι και λίγες μαλακίες από πάνω. 15 ευρώ, bro. Χοντρικά, ποιον είπες χοντρό, ρε? Για σκεντρό σου. Αλλά έχει μαγιονέζα τρούφας. Ναι, αλλά δεν είναι κανονική τρούφα. Είναι η φθηνή τρούφα για να βάζουν εκεί. Oh my god, solo bolo! Solo bolo! Ρε, θα σηκωθεί, θα χιλάρει και θα φρικάρω πάλι. Μέση fight, μέση fight. Έχουν φάει ήδη πάρα πολύ poke. Ναι, αλλά κάτι πρέπει να γίνει με τον bot. Bro, Zeus είναι γατούλης! Θα του πάρει το tower στη μάπα. Θα του πάρει το tower στη μάπα. Θα του πάρει το tower στη μάπα. Δεν το πιστεύω. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Reach! Πρέπει να παίξεις και εσύ Hullbreaker, αδερφέ μου. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Πόσο η Ghoul είναι τόσο κακή και πόσο κάνει να είναι super high τρώει gap. Mad Kid, δεν έχω ιδέα, ρε φίλε. Βλέπουμε τα ίδια fights ξανά και ξανά. Δυστυχώς, οι roster υπάρχουν τα οποία δεν κολλάνε και αυτό το roster δεν μπορεί να παίξει μαζί. Μπορεί αν αλλάξει ένας παίκτης να παίξουν, αλλά αυτή τη στιγμή αυτό το roster δεν μπορεί να παίξει μαζί. Είναι obvious. Πώς θα τον πλήξεις Nidalee? AD Nidalee top, ρε. AD Nidalee top, αυτό είναι το play. Δεν μπορεί να την σταματήσει. Χθες ρέιζει και Σίσιους. Ο Σύσυφος. Ναι ρε, χθες ήταν πολύ ωραίο το game για την DPX. Έδωσε σώμα και αίμα κυρίου.
Γιατί οι TPX, ρε φίλε, θα το πω έτσι στεγνά, πρωταθλητισμό δεν θα βγουν πρώτοι. Οπότε τα καλά performances, τα wins που παίρνουν ήδη για αυτό το roster για να πάρει εμπειρία και ο Razy είναι ήδη σημαντικά. It's that simple, but I'm also worried because there's a very good chance it does not go smoothly. It's simple, but there are a lot of moving parts as well. Yes. Θα το πω, παιδιά, εγώ είμαι, ρε φίλε, χαρούμενος για τον Ballet, γιατί ο hardstack master jungler θα πάρει το HLL. Αυτή είναι η δουλειά του. Yeah, I think wanted to play it safe in case there was follow-up CC, but no, the minions, you cow, not the monsters. But they look so similar. It's just a bigger version of the minions. That's Krugs, okay? Amnia's strong. Maybe he's gonna laser the little ones. No, he missed them. Okay, Zeus got 65 gold. Just the minions. Έστειλαν τον Yukal να ματσάρει στο bot γιατί ο άλλος δεν μπορεί. Και θα παίξουνε ξύλο χωρίς το mid τους. Και ο άλλος πήγε στο mid για να το τρέξει. Riot, ban this guy. Oh my god. Ο Yukal ο μόνος τρόπος να κερδίσει είναι εδώ να σκοτώσει. Και δεν μπορεί να σκοτώσει. Let the inhib go. Okay, just clear the minions. Trying to take a 1v1 here. The cast storm does come Μπορεί. down here as there is the Δεν μπορεί. shield. The spear is going to land as now. Ήρθε παρέα. Μιαου. The timing on the Zonius is great. Ου! The Zeus has now Εντάξει, able to πέθανε. go down. Did not have flash. Αλλά χάσανε Baron. Δεν νομίζω ότι είναι worth. It's going to be a little bit rough. Δεν νομίζω ότι είναι worth. Τι μου στέλνει ο Pamplank. He is the person who you were worried about having Baron. You now have ruinous Hextech Soul. Punisher Clips. Ω, μετά. It's worked out. You only lost an Μετά. Not a big deal. This is very winnable for Οκ, DRX. το κρατάμε. Θέλω να δω όλο το stream από το POV του Punisher. And the jungle. But it's Maokai. That balances out with the Ezreal. Το κρατάω στην άκρη. Look, you Wait. Και LFL DRX και PCR. team fights. Όλα. I was gonna say 5v5s. They don't even need a 5v5, okay? They hard win team fights. They have the QSS and Teddy. That's great. Okay, you got a little bit of extra wave clear for Rich. He's appreciating that. But you have the ruinous Hextech Soul. Not just regular Hextech Soul, ruinous Hextech Soul. Really strong. Ruinous. Wait! Παιδιά, ισχύει. Περίμενε λίγο. Οι DRX έχουν το δυνατότερο soul στο παιχνίδι με τον Atakan που μπαφάρει αυτό το soul. Οπότε η διαφορά μπορεί να φαίνεται τεράστια, αλλά δείτε λίγο τη διαφορά στα gold. Από lane σε lane. Ποιος είναι μπροστά? TP's coming in. He can just run away though. Yeah, the ult does hit him. And there's the Q. I mean, no flash yet. And he's slowed. He can't get away. It's a big shield, but eventually. Τον σκότωσαν. Οπότε τώρα το και... Γιατί εσείς φαϊτάρετε μόνοι σας? What the fuck? Είστε trolls, bro. Είστε trolls. Σκοτώσατε την Nidalee που είναι όλο το gold lead και πάτε και φαϊτάρετε 5v4. Πάρτε τα τώρα. Yukal κάνει flash, τον πιάρουνε, δεν μπορεί να πάει πουθενά. Και ο Ζέκα εκεί τον έκανε predict στο flash, τον διάβασε σαν ανοιχτό γραμματόσημο. Δεν είναι αυτή η έκφραση, αλλά δεν πειράζει. GG. Ξέρεις κάτι? Ήτανε hype για λίγο. Πίστευα, ρε φίλε, όντως ότι οι DRX μπορούν να κερδίσουν. Αλλά φαίνεται λίγο η απειρία σε κάποια πράγματα. Ότι αυτό το roster δεν είναι top tier roster. Γιατί έπρεπε να κερδίσουν. Το θέμα είναι πως εδώ όντως ο Ζέκα με πανέμορφο flash predict φέρνει πίσω τον Teddy που κάνει όλο το damage. Αργεί να έρθει ο Yukal στο fight και το series τελειώνει 2-0.